Κορίτσια μου, τι μου κάνετε? Ελπίζω να είσαστε πάρα πολύ καλά. Εγώ σήμερα είμαι πάρα πολύ καλά για πάρα πολλούς λόγους. Αφενός για το στραφταλιζέ μου background. Έλα πες, δεν είναι πάρα πολύ ωραίο? Δυσκολεύτηκα λίγο να το στερεώσω, αλλά δεν ξέρω. Μου άρεσε. Και αφετέρου για, έλα, κάτι άλλο. Το βλέπεις πάνω μου, δεν γίνεται. Εκτός από τα μαλλιά μου που μόλις έχω κάνει θεραπεία, υπάρχει και κάτι άλλο. Δεν είμαι και καλή στο winking. Επιτέλους λοιπόν έκανα τατού φρυδιών που ήθελα να κάνω, το σκεφτόμουν πάρα πολύ. Σας είχα ρωτήσει και εσάς αν θέλετε να δείτε τη διαδικασία, αν συμφωνείτε στο να το κάνω. Και τελικά το έκανα, το αποφάσισα. Ήταν μια δύσκολη απόφαση για μένα, γιατί όσες με ξέρετε σίγουρα, έχετε καταλάβει δηλαδή, ότι δεν μου αρέσουν τα μόνιμα και ημιμόνιμα πράγματα στο πρόσωπό μου, όπως οι ψεύτικες βλεφαρίδες ή οτιδήποτε τέλος πάντων θα μπορούσε να αλλάξει και το πρόσωπό μου, αλλά και να μην μπορώ να δοκιμάσω προϊόντα, επειδή δοκιμάζω συνέχεια καινούργια προϊόντα. Γενικότερα δεν είμαι υπέρ των μόνιμων και ημιμόνιμων πραγμάτων πάνω στο πρόσωπο. Αυτό όμως ήταν πραγματικά μια ανάγκη, το τατού φρυδιών. Σήμερα είναι η πρώτη μέρα, πριν μία ώρα γύρισα από το ραντεβού μου, γι' αυτό είναι και τόσο σκούρα. Και έχω να σας πω πάρα πολλά, γιατί ήθελα πάρα πολύ να σας πω κάποια πράγματα, γιατί και εγώ είχα απορίες. Γιατί το προηγούμενο βράδυ πριν πάω στο ραντεβού είδα ό,τι βίντεο μπορεί να υπήρχε σχετικό με microblading και τατού φρυδιών, γιατί ήμουν πολύ αγχωμένη. Οπότε αποφάσισα να σας το κάνω λίγο διαφορετικά το βίντεο και στην ουσία να σας δείξω πώς είναι τα φρύδια τώρα, τι ακριβώς κάναμε και πώς θα είναι τα φρύδια στην επόμενη μία εβδομάδα, που είναι και η εβδομάδα επούλωσης των φρυδιών. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από την αρχή τα πράγματα. Το πρώτο πράγμα που με ρώτησε ήταν αν έχω κάνει botox. Δεν έχω κάνει botox, το ξέρετε, θα σας το έλεγα άλλωστε. Αλλά αναρωτήθηκα γιατί με ρωτάει. Γιατί με ρωτάει αν έχω κάνει botox? Τι γίνεται, τα φρύδια μου είναι στο Θεό? Δεν ήταν στο Θεό ούτως ή άλλως. Και γενικότερα να ξέρετε ότι θεωρούσα ότι δεν είχα πολύ προβληματικά φρύδια. Έβλεπα ότι κάπου υπάρχει πρόβλημα, αλλά έλεγα οκ, εντάξει. Πιο δύσκολο φαντάζομαι ότι θα είναι να κάνεις microblading και τατού σε κορίτσια που δεν έχουν καθόλου φρύδια ή πολύ ξανθά φρύδια. Εγώ μια χαρά και τις τριχούλες μου έχω, λίγο γυμνισματάκι θέλω. Όχι. Ένα μου φρύδι είναι εδώ και το άλλο φρύδι είναι εδώ. Και πράγματι, όταν μου το είπε, κοιτάχτηκα στον καθρέφτη της και συνειδητοποίησα ότι αυτό ήταν το πρόβλημα. Γι' αυτό δεν μπορούσα να κάνω ποτέ το τέλειο σχήμα, γιατί δεν ήταν απλά ότι τα φρύδια μου ήθελαν γέμισμα. Τα φρύδια μου ήθελαν σχέδιο φρυδιού. Και όχι σχέδιο που γίνεται με κερί ή με ένα βγάλσιμο. Ήθελαν γέμισμα επάνω το ένα φρύδι, αυτό δηλαδή. Ήθελε γέμισμα και από πάνω, ήθελε δημιουργία γωνιέτσας. Ήθελε να δημιουργήσουμε μια γωνία εδώ πέρα που δεν υπήρχε, γιατί ήταν κάμπιλωτό, αλλά πολύ πιο κάτω από αυτό το φρύδι, το οποίο ήταν το καλό φρύδι, το ok φρύδι. Οπότε λοιπόν μου γέμισε με ένα μολύβι φρυδιών τα φρύδια για να μου δείξει στην ουσία το πάχος και πώς περίπου θα είναι τα φρύδια πάνω κάτω, για να σιγουρευτούμε ότι βαδίζουμε στην ίδια λογική του πάχους και του σχήματος. Πριν πάω στο ραντεβού, που είχα μιλήσει στο τηλέφωνο με την κυρία Δήμητρα, μου είχε πει ότι κοίτα, εγώ δεν κάνω τρελά πράγματα, γιατί δεν θέλω να το μετανιώσεις σε 10 χρόνια από τώρα που οι τάσεις θα είναι άλλες. Οπότε λοιπόν την εμπιστεύτηκα λίγο παραπάνω λέγοντας μου αυτό, γιατί και εγώ δεν ήθελα να κάνω κάτι υπερβολικό. Πήγα λοιπόν εκεί, μου γέμισε τα φρύδια με το μολύβι και ξεκινήσαμε την διαδικασία του τατού. Τώρα είμαι σίγουρη ότι θα ρωτήσετε αν αυτό πόνεσε, γιατί και εγώ την ίδια απορία είχα. Πόσο θα πονέσω, τι θα γίνει, τι θα συμβεί. Θέλω να σας πω ότι δεν πόνεσα ιδιαίτερα, προφανώς ένιωθες να γίνεται κάτι, αλλά δεν πόνεσα, μου έβαλε και ξυλοκαΐνη, οκ, ήτανε ανεκτός ο πόνος, γιατί μπρος στα κάλλη, ξέρετε. Όπως βλέπετε λοιπόν, δεν υπάρχει ούτε αίμα, δεν υπάρχει ούτε κοκκινίλα. Πριν μία ώρα έφυγα από το ραντεβού, πριν μία ώρα τελείωσε το τατού και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Αυτό εδώ πέρα είναι ένα σημαδάκι που βγαίνει κάθε φορά που βγάζω τα φρύδια μου. Πάντα, δεν ξέρω γιατί. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Η διαδικασία είναι 3D τρίχα-τρίχα, το βλέπετε, είναι όσο πιο φυσικό γίνεται να φαίνεται ότι έχουν τριχούλες. Και προφανώς αυτό το χρώμα, το πολύ σκούρο, θα φύγει μετά από μία εβδομάδα μέχρι 10 μέρες και θα μείνει το κανονικό χρώμα. Ας
Πάμε λοιπόν στο τι πρέπει να κάνω εγώ τώρα μετά από τη διαδικασία του τατού. Αφού λοιπόν έχει γίνει το τατού, μας αρέσει το σχήμα, εγώ είμαι κατενθουσιασμένη. Πρώτη φορά βλέπω τα φρύδια μου ολόισια και πρώτη φορά βλέπω και διαφορετικό το πρόσωπό μου, να σας πω την αλήθεια. Γιατί δεν λένε τυχαία ότι τα φρύδια είναι το κάδρο του προσώπου. Ειλικρινά είναι σαν να άλλαξε το σχήμα του προσώπου μου, παρότι τα φρύδια είναι πάρα πολύ έντονα και πάρα πολύ σκούρα και τώρα σώζεται η κατάσταση μόνο με μακιγιάζ, γιατί αν είμαι και μακιγιάριστη, που είμαι και λίγο χλωμούλα, μπορεί και να τρομάξει λίγο. Ο φίλος μου μπορεί και να τρομάξει, αλλά 10 μέρες θα φοράω foundation, ρούβι και κραγιονάκι για να ταιριάζω με τα φρύδια μου. Και από εδώ και πέρα οι απορίες μου ήταν οι εξής. Αφενός, μπορώ να βγω στον ήλιο, γιατί είναι τατού. Αφετέρου, τι πρέπει να κάνω με το νερό, γιατί έχω ακούσει ότι δεν πρέπει να πλένεις το πρόσωπό σου. Και τι άλλο, και κάποια άλλη απορία θα είχα. Αν μπορώ να βάλω κάποια κρέμα επάνω. Οι απαντήσεις στις ερωτήσεις μου είναι οι εξής. Με τον ήλιο δεν έχουμε τρομερό πρόβλημα αν προστατευόμαστε, δηλαδή μεγάλα γυαλιά ηλίου, καπέλα και τέτοια. Προφανώς δεν βγαίνεις εκτεθειμένος στον ήλιο, αλλά δεν επιτρέπεται το αντιλιακό στα φρύδια και γενικότερα κανένα άλλο προϊόν που έχει λιπαρύφη στα φρύδια, γιατί έτσι δεν θα κρατήσει το χρώμα όσο είναι να κρατήσει. Οπότε λοιπόν για αυτή τη μία εβδομάδα, 10 μέρες, τίποτα δεν πρέπει να βάλω στα φρύδια μου, ούτε foundation, ούτε τίποτα και δεν θα πρέπει ούτε να τα βρέξω. Οπότε λοιπόν, οποιαδήποτε κίνηση, ντεμακιγιάζ, πλύσιμο προσώπου, όλα αυτά θα πρέπει να γίνεται από εδώ και κάτω και από εδώ και πάνω. Και τα μαλλιά μάλλον θα τα λούζω μόνο στο κομμωτήριο ή βοηθάνε οι αδερφές μου έτσι στο μπάνιο να λούζουμε. Αυτά είναι τα μόνα πράγματα που πρέπει να προσέχω για αυτό το δεκαήμερο. Μέσα σε αυτές τις μέρες θα φύγει το έντονο χρώμα και θα μείνει η σκίαση που θα έχω για το επόμενο διάστημα, μέχρι το επόμενο ραντεβού, το επαναληπτικό, το οποίο γίνεται από τώρα σε 1,5 μήνα και εκεί μου είπε η κυρία Δήμητρα ότι θα διορθώσουμε οτιδήποτε θέλει διόρθωση. Π.χ. μπορεί να θέλουμε να γίνει πιο μητερό το σχήμα, μπορεί να θέλουμε να γίνει λίγο πιο παχύ, μπορεί να θέλουμε να γίνει λίγο πιο μακρύ. Ό,τι και αν θέλουμε να γίνει και να αλλάξει πάνω σε αυτό το σχήμα που ήδη έχουμε δώσει, θα γίνει στο δεύτερο ραντεβού. Μου είπε η κυρία Δήμητρα ότι πολλές φορές φεύγουν άνθρωποι και λένε πω είναι ακόμα καλύτερα, γιατί εγώ έφυγα ενθουσιασμένη, γιατί έχω φρύδια. Μου είπε ότι περίμενε και το επαναληπτικό θα φύγεις ακόμη πιο ενθουσιασμένη. Οπότε σε 1,5 μήνα θα πάω να κάνω και το επαναληπτικό τατού. Και τώρα για να σας δείξω την όλη διαδικασία, αφού δεν μπορούσα να έχω πλάνα από το microblading ή από τη διαδικασία τέλος πάντων του τατού, αποφάσισα να κάνω κάτι άλλο, το οποίο θεωρώ πάρα πολύ καλή ιδέα και έτσι σαν challenge. Και για τα φρύδια μου και για εμένα και για εσάς βέβαια. Αποφάσισα να βγάζω για αυτή τη μία εβδομάδα κάθε μέρα μία φωτογραφία τα φρύδια μου, για να βλέπουμε πώς θα είναι αυτή την εβδομάδα της επούλωσης. Οπότε λοιπόν θα σας δείξω πώς αυτό θα γίνει μέσα στις επόμενες 7 με 10 μέρες, για να δούμε τι ακριβώς θα περιμένουμε από ένα τατού φρυδιών. Επίσης, ξέχασα να σας πω ότι δεν έχω το print φωτογραφία, εννοώ να έβγαλα ξεκάθαρα τα φρύδια μου φωτογραφία, το print, γιατί ξεκίναγα για vlog, οπότε θα προσπαθήσω να βρω ένα βιντεάκι να σας βάλω πριν πώς ήταν τα φρύδια μου για να καταλάβετε ακριβώς τη διαφορά και ας ξεκινήσουμε το countdown. Να είμαι λοιπόν μία εβδομάδα μετά με αυτό το αποτέλεσμα στα φρύδια μου. Δεν φαίνεται να είναι καθόλου βαμμένα. Βέβαια σε όλες τις φωτογραφίες που προσπάθησα καθημερινά να σας βγάζω, όπου και αν βρίσκομαι, ήμουνα στην παραλία, έβγαζα φωτογραφία τα φρύδια. Ήμουνα έξω, έβγαζα φωτογραφία τα φρύδια. Προσπάθησα λοιπόν να σας βγάλω καθ' όλη τη διάρκεια των 7 ημερών τα φρύδια μου, τα οποία έχω να σας πω ότι ήταν αρκετά έντονα. Δηλαδή πήγα και σε ένα γάμο ένα Σαββατοκύριακο, έβαλα κόκκινο κραγιόν, με αυτό το φρύδι ήμουνα ένα τσικ τρομακτική. Θα σας έχω βάλει φωτογραφία στις ημέρες που περάσανε με τα φρύδια χωρίς να τα πειράξω καθόλου. Η αλήθεια είναι ότι δεν κρατήθηκα να τα αφήσω 7 με 10 μέρες που μου είχε πει η κυρία Δήμητρα, γιατί δεν άντεχα άλλο να μην
πλένω όλο μου το πρόσωπο. Οπότε χτες που ήταν Πέμπτη, σήμερα είναι Παρασκευή, οπότε κλείνει μια εβδομάδα που ήταν τα φρύδια, που έκανα το τατού. Χτες το βράδυ, Πέμπτη βράδυ, και τα έτριψα λίγο και έκανα και ένα ελαφρύ σκραμπ, έτσι ίσα ίσα, για να φύγει το πολύ έντονο χρώμα, γιατί ήταν ακόμη πολύ έντονα και δεν τα είχα πειράξει και είχε δημιουργηθεί από πάνω σαν καπαλάκι. Οπότε λοιπόν τα έτριψα και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι πάρα πολύ ίσια τα φρύδια, αυτό βλέπω. Υπάρχουν κάποια γενάκια τα οποία τα έχω εγώ φτιάξει με μολύβι, τα οποία θα φτιάξουμε βέβαια στο δεύτερο επαναληπτικό ραντεβού, γιατί πάντα γίνεται το ένα που γίνεται το τατού, δημιουργείται και δίνεται το σχήμα, και μετά υπάρχει άλλο ένα επαναληπτικό μετά από 1,5 μήνα να διορθωθεί οτιδήποτε έχει πάει λάθος. Οπότε λοιπόν σε 1,5 μήνα θα διορθώσουμε και εδώ κάποιες λεπτομεριούλες που είναι λίγο πιο έντονες, κάτι κενάκια που έχουν ξεφύγει, οπότε θα δούμε και την εξέλιξη του φρυδιού μέσα στον επόμενο μήνα, που θα σας κάνω βίντεο και θα σας κάνω βεβαίως update για το φρύδι, προφανώς. Το δυσκολότερο part σε αυτή την υπόθεση ήταν πρώτον ότι όλοι μου έλεγαν τι πάθαν τα φρύδια σου, τι συνέβη σε αυτά τα φρύδια, γιατί είσαι τρομαγμένη Σουζάννα μου. Ο φίλος μου μόλις με είδε μου είπε έχεις τρομάξει με κάτι, είπα κάτι που σε τρόμαξε. Όχι, δεν είπες κάτι που με τρόμαξε, απλά να τόνισα λίγο τα φρυδάκια μου. Οπότε αυτό ήταν το πιο δύσκολο part, που να κάτσεις να λες σε όλους έκανα τατού και οπότε λοιπόν ήταν αυτό, και ήταν το ότι έπεσε με διακοπές, οπότε δεν μπήκα καθόλου στη θάλασσα, πρόσεχα κάθε λίγο και λιγάκι να φοράω καπέλο, να φοράω γυαλιά, να μην κάθομαι στον ήλιο σε περίπτωση που ερεθιστούν τα φρύδια, ερεθιστεί το τατού, γιατί στην ουσία είναι, παιδιά, δέρμα που γίνεται επάνω τατουάζ, οπότε πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί σαν να κάναμε ένα ολοκένουργιο τατουάζ στο σώμα μας. Αυτά ήταν τα μόνα δύο πράγματα που με δυσκόλεψαν. Κατά τα άλλα, το αποτέλεσμα εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Πιστεύω ότι πραγματικά δεν θα ξαναχρειαστεί να βάψω τα φρύδια μου και να ασχοληθώ με αυτά ever. Σίγουρα αν θέλεις να τα κάνεις μεγαλύτερα μπορείς, και τώρα θα είναι λίγο πιο εύκολο γιατί ήδη έχουν πάρει ένα ίσο σχήμα, είναι ισορροπημένα τα φρύδια. Θέλει λίγο δουλίτσα ακόμα όπως είπαμε, οπότε θα τα κοιτάμε και μαζί κατά τη διάρκεια των επόμενων εβδομάδων. Στο επόμενο βίντεο νομίζω δεν έχω κάνει το τατού, ναι, το έχω γυρίσει πριν κάνω το τατού, οπότε μην δώσετε σημασία καθόλου στα φρύδια. Από εδώ και πέρα, από το επόμενο βίντεο και μετά, μπορείτε να δείτε σημασία και στα φρύδια μου. Και αυτή ήταν όλη η διαδικασία που ακολούθησα. Αυτές ήταν οι 5-7 μέρες με τατουάζ φρυδιών, με έντονα φρύδια, που δεν έδωσα καθόλου σημασία σε όσους με ρωτούσαν τι έπαθες κουκλίτσα μου, ποιος επήραξε. Και αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Θα δούμε αν θα ξεθοριάσει στη συνέχεια, οπότε μείνετε συντονισμένοι για να δούμε τι θα γίνει με αυτά τα φρυδάκια. Επίσης θέλω να σας πω ότι μην φοβάστε πάρα πολύ το τι θα γίνει σε 10 χρόνια με το τατού φρυδιών, γιατί όσοι έχουν κάνει μου έχουν πει ότι ανά 2 χρόνια θέλουν ξανά σχήμα και ξανά να γίνει αυτή η διαδικασία, οπότε και γι' αυτό δεν φοβήθηκα και πάρα πολύ να το κάνω. Παίρνει από το ότι πήγα σε έναν άνθρωπο τον οποίο είχα τεστάρει, ήξερα, είχα πάει φίλες μου, είχαν κάνει φίλες μου εκεί τατού, οπότε γενικά δεν είναι και τόσο τρομακτικό και φοβιστικό το να γεμίσεις κάποια κενά με τατού στα φρύδια του. Τώρα από εδώ και πέρα που έχουμε μπει και στον Αύγουστο, θέλω να σας ενημερώσω ότι εγώ θα συνεχίσω κανονικά τα βιντεάκια μου. Κανονικότατα, ίσως να μην ανεβάσω την Τετάρτη του 15 Αύγουστου, γιατί 15 Αύγουστο ούτε εγώ δεν θα το βλέπα. Σίγουρα θέλω κάπως να ξεκουραστώ και να σκεφτώ καινούργια πράγματα και για το κανάλι και για άλλα ωραία πράγματα που θέλω να κάνω, και όλο αυτό τον καιρό πραγματικά σας το λέω δεν είχα ούτε το χρόνο να σκεφτώ πράγματα, ούτε το χρόνο να κάτσω να βάλω κάτω κάποια βίντεο που θέλω να κάνω ή κάποια άλλα πράγματα που έχω σκεφτεί και είναι πάρα πολύ ωραία, και δεν θα σας πω τίποτα ακόμα γιατί δεν θα σας πω τίποτα. Αλλά τα βίντεο θα συνεχίζουν κανονικά. Όλα θα συνεχίζουν κανονικά αυτόν τον Αύγουστο και σας εύχομαι να περάσετε πάρα πολύ ωραία, να ξεκουραστείτε, να γεμίσετε μπαταρίες, γιατί νομίζω ότι αυτή 1-2 εβδομάδες, όσες μέρες μπορεί να πάρει κάποιος άδεια, είναι πάρα πολύ σημαντικό να αφιερωθείτε λίγο στον εαυτό σας, να ξεκουραστείτε, να ράξετε να διαβάσετε ένα βιβλίο, να κλείσετε για λίγο το κινητό για να κάνετε έτσι recharge στην μπαταρία και να έρθει καινούργια σεζόν πολύ πιο δυναμικά και ορεξάτα. Νομίζω όλοι το χρειαζόμαστε, ασχέτως το τι κάνουμε στην καθημερινότητά μας και τι κάναμε όλο το χρόνο, για να έρθει ένας πολύ δημιουργικός χρόνος και μια πολύ δημιουργική σεζόν. Εγώ βεβαίως, όπως σας είπα, θα βρίσκομαι εδώ, πιστή στο ραντεβού μου, και παρότι με έπιασε καλοκαιριάτικα και κρύωμα, όλα θα πάνε καλά. Σας εύχομαι να ξεκουραστείτε πολύ, να αγαπηθείτε πολύ, να κάνετε πολλά μπάνια και να προσέχετε πάρα πολύ τον ήλιο, έτσι.
Περιμένω πάντα τα σχόλιά σας κάτω από το βίντεο. Πείτε μου τις απόψεις σας και τις εντυπώσεις σας για αυτό που έκανα στα φρύδια μου. Νομίζω ότι ήταν μια καλή ιδέα, μια καλή λύση. Εγώ δηλαδή το έχω χαρεί πολύ. Το ότι ξυπνάω και το φρύδι μου είναι μια χαρά και δεν φαίνεται καθόλου χρώμα. Καθόλου, γιατί το φοβόμουν και αυτό ότι θα φαίνεται έτσι μια σκίαση με χρώμα. Το έχω χαρεί πάρα πολύ, ελπίζω να σας άρεσε. Ό,τι πληροφορίες δεν είπα σε αυτό το βίντεο ή δεν έδειξα σε αυτό το βίντεο, στείλτε μου από κάτω ερωτήσεις να σας λύσω οποιαδήποτε απορία. Αυτό ήταν λοιπόν και το βίντεο αυτής της Τετάρτης και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Σας φιλώ.